Σήμερα προσπαθούμε για μια μεγάλη κινητοποίηση. Αντιδρούμε στα μέτρα που έχει ορίσει η νέα κυβέρνηση, ώστε να γίνουμε ελεγκτικός μηχανισμός στα ίδια μας τα καταστήματα. Ζητούμε αυτά τα μέτρα να αποσυρθούν και δεν μπορούμε εμείς να είμαστε ελεγκτικός μηχανισμός κατά τη διασπορά του κορονοϊού. Σεβόμενοι και εμβολιασμένους και μη εμβολιασμένους, τα μέτρα αυτά δεν μπορούμε εμείς σαν επαγγελματίες να τα στηρίξουμε και να κάνουμε τους αστυνομικούς στα μαγαζιά μας. Ας έχει ο κάθε πολίτης την ατομική του ευθύνη για το πώς θα πράξει κατά τη διασπορά του κορονοϊού. Η αγορά έχει νεκρώσει σήμερα, είναι κλειστά τα περισσότερα καταστήματα. Ευελπιστούμε για κάτι μεγαλύτερο. Αυτή τη στιγμή, επειδή έρχονται μέρες γιορτών, πρέπει να αφήσουν την αγορά ελεύθερη να μπορούμε να δουλέψουμε όλοι μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι καλή επιτυχία. Εμείς ευχαριστούμε. Η εστίαση τα τελευταία δύο χρόνια έχει υποστεί τα πάντα. Δεν μπορούμε να είμαστε ελεκτικός μηχανισμός, δεν μπορούμε να κατηγοροποιήσουμε πελάτες, ανθρώπους, πολίτες. Παίρνουμε τις επιχειρήσεις ανοιχτές, δίνουμε θέσεις εργασίας, στηρίζουμε την τοπική οικονομία, την εθνική οικονομία. Δεν μπορούμε να υποστούμε το βάρος που θέλει του ελεκτικού μηχανισμού του κράτους να το αναλάβουμε εμείς. Πιστεύω ότι αυτό το μήνυμα από την περιοχή μας θα το λάβουν υπόψη τους. Είναι ένα ξεκίνημα ενός αγώνα που θα έπρεπε να είχε ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Ευελπιστώ και περισσότεροι συνάδελφοι να συμμετέχουν την επόμενη εβδομάδα που θα είναι πανελλαδική, ούτως ώστε να ακουστεί η φωνή μας, να δικαιωθούμε. Δεν θέλουμε ούτε να προκαλέσουμε στο σχέδιο αντιμετώπισης της πανδημίας να είμαστε εμπόδιο, δεν θέλουμε όμως να είμαστε και ο ελεκτικός μηχανισμός. Δεν είμαστε κρατικός μηχανισμός εμείς. Είμαστε επιχειρηματίες, επαγγελματίες, άνθρωποι του ΜΟΚΟΥ, του μεροκάματου και θα στηρίξουμε τον αγώνα μας μέχρι τέλους. Από εδώ στέλνουμε ένα μήνυμα σήμερα από τον τόπο μας. Θα θέλαμε και η Δημοτική Αρχή να είναι συμπαραστάτη σε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχουμε ζητήσει και στο παρελθόν τη συμπαράσταση των τοπικών φορέων και του Δήμου. Ας ελπίσουμε ότι αυτή τη φορά θα είναι συμπαραστάτη.